Κοιτάξτε, εμείς ανταποκριθήκαμε στο κάλεσμα που μας έκανε ο Σύλλογος των Αστυνομικών Υπαλλήλων Νομού Ροδόπης μαζί με τον πρόεδρο της Ομοσπονδίας. Ήρθαμε για να δούμε πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί όλο αυτό το φαινόμενο που συνταράσσει αυτή τη στιγμή και αυτές τις τελευταίες μέρες στην κοινωνία την τοπική, μετά την εξέγερση που είχαμε μέσα στο κέντρο κράτησης λαθρομεταναστών, που έχει μετατραπεί η σχολή δοκίμων στιφυλάκων από τις 3/8 και μετά. Προσπαθήσαμε να βρούμε μια λύση, να προτείνουμε ο καθένας τελικά τις λύσεις που μπορούν να δοθούν για αυτό το ζήτημα. Έχουμε καταλήξει σε κάποιες προτάσεις. Δεν θέλω να αναφερθώ στο τι λέει το κάθε κίνημα, συγκεκριμένα το δικό μας για την αντιμετώπιση τώρα της λαθρομετανάστευσης και τι πρέπει να γίνει έτσι, γιατί εδώ ήρθαμε να μιλήσουμε σαν φρακιώτες και όχι απλά σαν εκπρόσωποι κάποιων κομμάτων. Και είναι η πρότασή σας για τις σχολές του Λάγου της Κομωτινής. Ναι, κοιτάξτε, καταρχάς πρέπει να γίνει κάποια συνάντηση, όπως είπαν και οι προλαλήσαντες, με το Υπουργείο, να δοθούν κάποια στενά χρονοδιαγράμματα, όχι όπως την προηγούμενη φορά, και από εκεί και πέρα, καταρχάς να πάρει θέση και η ελληνική δικαιοσύνη, έτσι. Έχουν προβεί οι άνθρωποι σε κάποιες αναφορές, σε κάποιες ζητήσαν τις παρεμβάσεις του εισαγγελέα. Δεν έγινε τίποτα μέχρι στιγμής, αν και υπάρχουν πολύ ζωτικά προβλήματα και θέματα που εγείρονται από την όλη μετατροπή αυτής της σχολής σε κέντρο κράτησης, από τη στιγμή που δεν τηρούνται οι κανόνες για αυτό το πράγμα. Η ελληνική δικαιοσύνη